μαθητές έμειναν χωρίς μεταφορές. Η απάντηση της περιφέρειας στην ερώτηση του Περιφερειακού Συμβούλου του Δημήτρη του Ματζουράτου για το τι θα γίνει με τις μεταφορές των μαθητών είναι ότι δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι οι μεταφορές των μαθητών θα διασφαλιστούν για όλους, για όλη τη χρονιά, δωρεάν και με ασφάλεια. Και βεβαίως, πριν ακόμα ανοίξουν τα σχολιά, η κυβέρνηση σπέβδει να πει ότι τα 27 και 30 τμήματα ίσως είναι μικρά και πρέπει, ξεκινώντας από τα δημοτικά, να ανέβει ο αριθμός των μαθητών στην τάξη. Την ίδια ώρα, τα παιδιά των λαϊκών οικογενειών, των άνεργων, βιώνουν την ασυντία ολοένα και πιο πολύ, βιώνουν τα αδιέξοδα των οικογενειών τους, στα οποία θα προσθεθούν τα νέα χαράτσια, οι εξώσεις, το κόψιμο της παροχής του ηλεκτρικού ρεύματος. Σε αυτές τις συνθήκες τα παιδιά των εργαζομένων καλούνται να μάθουν γράμματα. Και αυτά τα γράμματα η κυβέρνηση με το νομοσχέδιο που ψήφισε χθες, που πλέον είναι νόμος του ελληνικού κράτους, λέει ότι πρέπει ακόμα και σε αυτές τις συνθήκες να μην είναι τέτοια που να ανοίγουν το νου και την καρδιά του μαθητή, αλλά να του κλείνουν τα μάτια με παροπίδες και να τον μετατρέπουν σε ένα εξάρτημα της μηχανής, τέτοιο εξάρτημα και για τόσο διάστημα όσο το χρειάζεται το κεφάλαιο για να κερδίσει. Λένε ότι είναι πολλά τα παιδιά που φοιτούν στα λύκεια και ότι γι' αυτό παραπονιούνται τα μονοπόλια και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό και θέλουν να μείνουν 2 στα 10 παιδιά από όσα σήμερα φοιτούν στο λύκειο. Και αυτό να το κάνουν με όρους μέγιστης δυνατής δυσκολίας και ελέγχου μέσω των πανελλαδικών που θα είναι σε κάθε τάξη, μέσα από ένα ατέλειωτο εξεταστικό μαραθώνιο για τα παιδιά, μέσα από την υποβάθμιση του όποιου γενικού χαρακτήρα μόρφωσης είχαν μέχρι σήμερα, μέσα από τη διαφοροποίηση των σχολικών προγραμμάτων. Κάθε σχολείο θα έχει το δικό του πρόγραμμα, τα δικά του βιβλία, τους δικούς του καθηγητές, το δικό του προσωπικό μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων που γενικεύουν. Συλλογικές συμβάσεις εξαθλίωσης που γενικεύουν. Διότι ένα ευέλικτο σχολείο δεν μπορεί να χωρά μέσα μόνιμη σταθερή εργασία και μόρφωση. Και στρέφουν τους μαθητές στην ψευτοκατάρτιση. Μέσα από τις πανελλαδικές που βάζουν και στα ΕΠΑΛ, τα ήδη υποβαθμισμένα ΕΠΑΛ και τη διχοτομημένη εκπαίδευση, τους λένε ότι ούτε στα ΕΠΑΛ πρέπει να φοιτήσουν. Φτιάχνουν μεταγυμνασιακά ΙΕΚ. Τους στέλνουν 2 μέρες στο σχολείο και 3 στις επιχειρήσεις. Με 9 ευρώ μεικτά. Αυτό είναι το όραμά τους. Και από το πρωί σήμερα τα κανάλια λένε ότι πρέπει να επιταχθούν οι καθηγητές πριν ξεκινήσουν καν την απεργία, για το λόγο ότι έχουν ατομική ευθύνη και αν απεργήσουν και αν αγωνιστούν οι γονείς, οι μαθητές, οι εργαζόμενοι για μια παιδεία που να καλύπτει τις ανάγκες τους, τότε τα σχολεία θα κλείσουν. Και αφού θα κλείσουν τα σχολεία, τότε αυτό είναι ένα πλήγμα στους μαθητές. Έχουν θράσος. Η κυβέρνηση είναι που κρατάει τα σχολεία κλειστά. Σήμερα ουσιαστικά το έξτα παρακλάτα δεν άνοιξε το ειδικό σχολείο. Ακόμα οι αναπληρωτές περιμένουν προσλήψεις. Τεράστιες ελλείψεις στο προσωπικό.
Και είπα σήμερα για παιδιά που δεν πήγαν στον αγιασμό λόγω της μεταφοράς. Αυτά όμως τα μεγάλα συγκροτήματα του τύπου δεν τα βλέπουν. Ξέρουν πολύ καλά τι συμβαίνει, αλλά τα ταξικά συμφέροντα που υπηρετούν επιβάλλει και επιλεκτικά να βλέπουν και επιλεκτικά να μιλούν. Όπως είναι γνωστό, από τη Δευτέρα 16 του μήνα οι εκπαιδευτικοί στη δευτεροβάθμια, θα δούμε τι θα γίνει και με τους δασκάλους και άλλους κλάδους που βρίσκονται σε διαδικασίες συνελεύσεων, θα βρίσκονται σε απεργία με πενθήμερες επαναλαμβανόμενες, όπως αποφασίστηκε συντριπτικά από τις συνελεύσεις και τη Γενική Συνέλευση των Προέδρων των ΕΛΜΕ. Σε αυτή την απεργία πρέπει να υπάρξει αλληλεγγύη. Πρέπει ο λαός, ο γονιός, ο μαθητής να βρεθεί δίπλα στον εκπαιδευτικό και ο εκπαιδευτικός να βρεθεί δίπλα στο πρόβλημα του μαθητή. Πρέπει να πούμε ότι δεν ξεχνάμε ότι μια χρονιά ξεκινά με απολυμένους τους φύλακες, με απολυμένες καθαρίστριες, με άθλιους όρους εργασίας για τους υπόλοιπους που παραμένουν. Πρέπει αυτό που λέμε όλοι για έναν και ένας για όλους να γίνει πράξη. Υπάρχει ένα άλλο όραμα για το σχολείο. Και αυτό το όραμα λέει ότι όλα τα παιδιά μπορούν να μορφωθούν και πρέπει να μορφωθούν. Μπορεί να υπάρξει ένα σχολείο το οποίο θα μορφώνει και δεν θα εξοντώνει. Μπορεί να υπάρχει ένα σχολείο που δεν θα είναι εξεταστικός μαραθώνιος. Μπορεί να υπάρξει ένα σχολείο το οποίο δεν θα μαθαίνει τα παιδιά να αποστηθίζουν προκειμένου να πάνε στις πανελλαδικές και να γράψουν ένα βαθμό ανταγωνιζόμενοι με τους υπόλοιπους και ξεχνώντας αυτά που έμαθαν αμέσως μετά την αποφύτισή τους. Γιατί εκείνο το οποίο είναι ουσιαστικό για το σχολείο είναι μέσα από το σύνολο των μαθημάτων να κατανοήσουν οι μαθητές ότι είναι μέλη μιας κοινωνίας στην οποία μπορούν να παρεμβαίνουν, να εξουσιάζουν, να οργανώνουν γνωρίζοντας τις νομοτέλειες που έχει και κινούμενοι σύμφωνοι με αυτές τις νομοτέλειες. Αυτό είναι ένα σχολείο το οποίο δίνει εφόδια και πρακτικά και όχι αυτό που λέει η κυβέρνηση ότι φτιάχνει δήθεν για να αντιμετωπίσει την ανεργία των νέων και να φρεσκάρει τη σύνδεσή τους με την αγορά εργασίας. 1,5 εκατομμύριο ανέργους έχουμε. Η ανεργία στους νέους χτυπάει κόκκινο και διπλά και τριπλά κόκκινο. Και μιλάνε ότι μέσα από την αλλαγή στο σχολείο θα αντιμετωπίσουν τον καρκίνο της καπιταλιστικής κρίσης. Αυτοί οι οποίοι συμβάλλουν αυτός ο καρκίνος να γιγαντωθεί και χτυπούν κάθε δικαίωμα. Αυτή η προπαγάνδα θα οξυνθεί. Ο οχετός της λάσπης θα μεγαλώσει. Πρέπει οι μαθητές, οι γονείς, ο εργαζόμενος λαός να κάνουν δική τους υπόθεση την παιδεία. Πρέπει να αποκρούσουν αυτή την επίθεση. Να αποκρούσουν την επίθεση σαν μέρος μιας συνολικής στρατηγικής που συντρίβει τη ζωή μας. Γιατί αυτό που βιώνουμε στην παιδεία σήμερα έχει την ίδια ρίζα με την κατάσταση στα νοσοκομεία που κλείνουν, με τις προνοιακές δομές που καταργούν, με τις συντάξεις που ετοιμάζονται να κουρέψουν, με την εργασιακή εξαθλίωση, με τον αυταρχισμό και τις επιστρατεύσεις που επισύρουν, με την παραβίαση κάθε δικαιώματος. Αυτός είναι ο καπιταλισμός σε συνθήκες κρίσης. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτά είναι τα μονοπόλια. Αυτό είναι το πολιτικό τους προσωπικό, το οποίο με διάφορες εναλλαγές και συνθέσεις
αδιάλειπτα υπηρετεί στο σύνολό της και αδιάλειπτα υπηρετεί χρόνια τη στρατηγική που έχουν χαράξει για την παιδεία τα επιτελεία των μονοπωλίων. Δεν πρόκειται για κανένα λάθος λοιπόν και πρέπει να διεκδικήσουμε μια άλλη πολιτική συνολικά και οι αλλαγές στην παιδεία θα είναι αποτέλεσμα της συνολικής ρήξης με αυτή την πολιτική, με τις βάσεις τις οικονομικές που έχει αυτή η πολιτική. Γιατί κυρίαρχος λαός και μορφωμένος λαός δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς να ελέγχει το πλούτο που παράγει, χωρίς να σχεδιάζει την οικονομία, χωρίς να σχεδιάζει το σχολείο και να οργανώνει το σχολείο της ολόπλευρης μόρφωσης. Δεν μπορεί να υπάρξει ένα σχολείο που να υπηρετεί τον άνθρωπο και να τον αναπτύσσει ολόπλευρα και ταυτόχρονα να υπάρχει συμφωνία με τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν γίνεται. Είναι αυταπάτη, είναι ψέμα. Σε αυτό λοιπόν τον αγώνα μπαίνουμε από σήμερα. Σε αυτό τον αγώνα σας καλούμε όλοι για έναν, ένας για όλους. Υπάρχουν δράσεις που έχουν εξαγγελθεί. Σας καλούμε σε συμμετοχή. Σας καλούμε σε αλληλεγγύη. Έξω από κάθε σχολείο από Δευτέρα να μην είναι μόνο ο απεργός εκπαιδευτικός, να είναι και ο γονιός, να είναι και ο μαθητής, να είναι και ο εργάτης. Και όταν η κυβέρνηση θα ενεργοποιήσει τους αυτοματισμούς της, τους δίθεν αγανακτισμένους, τους τοπαρισμένους από τους πρετετέριδες και τα διάφορα άλλα τσιράκια τα οποία βγαίνουν σαν παπαγαλάκια στα παράθυρα και λισομανούν, να είναι εκεί και να βάλουν φραγμό σε αυτό τον οχετό. Σε αυτό λοιπόν θα αναμετρηθούμε. Σε αυτό πρέπει να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις. Σε αυτό τον αγώνα η Ελμέκη έδωσε δείγματα γραφής και αυτό τον αγώνα καλείται να ανταποκριθεί. Να αντιστοιχίσουμε το κίνημα και το επίπεδό του στην επίθεση που βιώνουμε. Να αντιστοιχηθούμε με τις σύγχρονες ανάγκες. Καμιά μυρολατρεία, καμιά ητοπάθεια που σου λέει δεν μπορείς να τα βάλεις με τα μονοπόλια, δεν μπορείς να τα βάλεις με τους ισχυρούς. Έλα ένα μείγμα, ψήφισε αύριο, κάτσε στον καναπέ σου. Πρέπει να συγκρουστούμε με αυτά. Ο λαός πρέπει να είναι οργανωμένος και παρόν στο δρόμο, στο σχολείο, στην κινητοποίηση, στις συνελεύσεις του. Εκεί θα οικοδομηθεί το κίνημα, με ενεργό συμμετοχή και όχι με το λαό παρατηρητή για, σε κάποιους που θα αποφασίσουν πριν από αυτόν και αυτόν. Γιατί έτσι θέλουν να στηθεί ένα παιχνίδι χαμένο για το λαό. Και εμείς σας καλούμε σε θυσίες. Πρέπει να ματώσουμε, αλλά να ματώσουμε για το πραγματικό συμφέρον της νέας γενιάς, του λαού, των εργαζομένων, των ανέργων. Να ματώσουμε για να νικήσουμε, όχι να ματώσουμε για να αυταπατηθούμε και να μπούμε σε διαδικασίες εναλλαγής διαχείρισης νέας πίκρας, νέας ήττας, νέου λαβώματος του κινήματος. Είναι υπόθεση όλων, επομένως ο αγώνας των εκπαιδευτικών, ο αγώνας που ξεκινάει τη Δευτέρα και πρέπει να μας βρει στο ίδιο μετερίζει, με ενότητα ταξική, με σθένος ψυχικό, να σταθούμε στο συνάδελφο, να τον εμψυχώσουμε, να σταθούμε στο λαό, να του πούμε να σηκώσει ψηλά το κεφάλι. Το σύστημα ξέρει ότι ο λαός μπορεί να σηκώσει ψηλά το κεφάλι και επιστρατεύει τα πάντα για να το πείσει ότι μια ζωή πρέπει να σέρνεται. Να είναι χαμερπής. Και η νέα γενιά στην πολιτική αφασία και τα ναρκωτικά, στην αδιαφορία, στο κοινωνικό αυτοματισμό και αν χρειαστεί στο φασισμό που κάνουν πλάτες. Επομένως,
Έχουμε ένα δύσκολο έργο. Αυτή η σχολική χρονιά πρέπει να είναι διαφορετική. Πρέπει να βάλει σφραγίδα σε μια ανατροπή συνολική. Σε αυτό λοιπόν καλούμε ένα μυριόστομο παρόν να δοθεί. Αυτά από την πλευρά μας. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να απευθύνει το λόγο από το εργατικό κέντρο, ο Βλαδίμηρος Σοντατζάνης. Καλημέρα σας. Από το εργατικό κέντρο, γραμματέας του εργατικού κέντρου, του Διοικητικού Συμβουλίου. Εμείς από τη μεριά μας συμμετέχουμε, είμαστε σε κοινό βηματισμό με τον αγώνα των εκπαιδευτικών που ξετυλίγεται τις επόμενες ημέρες. Θέλουμε να σηματοδοτήσουμε με την παρουσία μας εδώ σήμερα ότι τα προβλήματα, η στόχευση του νέου νομοσχέδιου που ψηφίστηκε από τη Βουλή και που θέλουν να περάσουν και που συμφωνούν στις βασικές κατευθύνσεις σύσσωμοι όσοι πίνουν νερό στο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στοχεύουν κύρια και πρώτα στη συνείδηση των νέων μαθητών, των μαθητών, των παιδιών μας, των παιδιών των εργαζομένων. Ο κάθε εργαζόμενος που αγωνία για το μέλλον του παιδιού του, για να μπορέσει αύριο να βρει δουλειά, για να είναι, να πάρει την στοιχειώδη, τη βασική μόρφωση, για να μην μπορεί, να μην μπορούν, να το πούμε απλά, να το πιάσουν κορόιδο και να μην έχει κυμμένο το κεφάλι σε όλη τη ζωή, σε αυτόν τον εργαζόμενο από αγωνία, του λέμε ότι πρέπει να βαδίσουμε δίπλα στους εκπαιδευτικούς. Γονείς, μαθητές, εργαζόμενοι, εκπαιδευτικοί και τα άλλα λαϊκά στρώματα πρέπει να βαδίσουμε μαζί. Η επίθεση είναι γενικότερη. Το επόμενο διάστημα, κύριο μέτωπο, είναι η παιδεία. Αύριο μεθαύριο θα είναι η επιβίωση των ίδιων των εργαζομένων. Η επίθεση εντείνεται. Ήδη μιλάνε για καινούργια μνημόνια, νέα μέτρα, καινούργιους δανεισμούς. Θα κάτσουμε με σταυρωμένα χέρια. Εμπειρία έχουμε. Ξέρουμε πια ότι μας κοροϊδεύουν ανοιχτά. Δεν τους πιστεύουμε. Γιατί τους ανεχόμαστε τότε? Ας υψώσουμε το κεφάλι όλοι μαζί με το ταξικό εργατικό κίνημα που βάζει μπροστά την ανατροπή της κοινωνίας και όχι τη διαχείριση της ημιμάθειας, της φτώχειας, της αποβλάκωσης και στο κάτω-κάτω τη διαχείριση της κερδοφορίας αυτών που κέρδισαν χθες χωρίς κρίση, αυτών που συνεχίζουν σήμερα με την κρίση να κερδίζουν και αυτοί που θα κερδίζουν αύριο με την ανάπτυξη που θέλουν. Σε αυτόν τον αγώνα, εργαζόμενοι, αυταπασχολούμενοι, φτωχά, μεσαία λαϊκά στρώματα, άνεργοι, κανένας δεν περισσεύει. Για να πάρουμε τις τύχες αυτού του τόπου στα χέρια μας, για να οργανώσουμε, όπως είπε και ο Διονύσης, την οικονομία που θα ικανοποιεί τις ανάγκες μας, όπως τις ορίζουμε εμείς και όχι όπως θέλουν να τις ορίζουν αυτοί. Ευχαριστώ. Ο Περιφερειακός Σύμβουλος Δημήτρης Ματζουράτος θέλει να πει δύο πράγματα για τις μεταφορές. Μέρος της οικοδόμησης του νέου σχολείου αποτελούν και οι εξελίξεις στις μεταφορές των μαθητών. Μια ψυχρή κοινική, θα έλεγα, ομολογία από την Περιφερειακή Αρχή στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο ήταν ότι δεν μπορεί να δεσμευτεί ότι όλοι οι μαθητές θα μεταφέρονται απρόσκοπτα, δωρεάν και χωρίς να χάσουν ούτε μία μέρα, ούτε μία ώρα από τα μαθήματά τους από το σπίτι στο σχολείο. Αυτό είναι μία εξέλιξη η οποία επιβεβαιώνεται και από ανακοίνωση της του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος δηλώνει ότι σε αυτή τη φάση μόνο το 60% των μαθητών που αφορούσαν παλιές συμβάσεις μπορεί να μεταφερθεί. Όλοι οι άλλοι μαθητές
κρίνεται τώρα από εδώ και πέρα αν και κατά πόσο και κατά από ποιες προϋποθέσεις θα μεταφερθούν. Αυτό σημαίνει ότι κυρίως περιφερειακά και ειδικά σχολεία τα οποία επιβιώνουν μόνο με ένα αποκλειστικά δημόσιο σύστημα μεταφορών θα καταρρεύσουν. Αυτό λοιπόν είναι μέρος του προβλήματος που τίθεται σήμερα, δηλαδή της οικοδόμησης ευέλικτων, πώς να το πούμε, συγχωνευμένων σχολικών μονάδων, οι οποίες θα προκύψουν από μονάδες σχολικές που θα κλείσουν. Μέρος λοιπόν, μοχλός μάλλον, για να γίνει αυτό, είναι και η κατάσταση της μεταφορές των μαθητών. Ουσιαστικά, με τη νέα κοινή υπουργική απόφαση της κυβέρνησης, γίνεται προσωπική υπόθεση του μαθητή και του γονέα του η μεταφορά στο σχολείο. Αυτό θα σημαίνει πρακτικά το κλείσιμο, όπως είπα προηγουμένως, σχολείων και βεβαίως την απομάκρυση, τη βίαιη απομάκρυση μαθητών από τα σχολεία. Ταυτόχρονα θα δημιουργηθούν όλες εκείνες οι προϋποθέσεις προκειμένου να στραφεί η μεγάλη μάζα των μαθητών σε σχολεία ευκαιρίας, με ένα τεράστιο κόστος για τους γονείς, με ένα τεράστιο κόστος για τη λαϊκή οικογένεια. Νομίζω ότι τουλάχιστον το θέμα των μεταφορών, το οποίο άπτεται της ίσης, να το πω έτσι, πρόσβασης της εκπαίδευσης όλων των παιδιών από όπου και αν μένουν, που σήμερα ουσιαστικά διακυβεύεται, πρέπει να γίνει, λέω, αυτό το ζήτημα και μόνο του, από μόνο του μπορεί να γίνει εκείνο το θέμα το οποίο θα ξεσηκώσει γονείς, μαθητές, εκπαιδευτικούς το επόμενο διάστημα. Τους υποσχόμαστε ότι αύριο θα γίνουμε πάρα πολλοί. Τους υποσχόμαστε ότι δεν θα περάσουν αυτά τα μέτρα όσο και αν προσπαθούν, γιατί θεωρούμε ότι οι λαϊκές δυνάμεις δεν έχουν πει την τελευταία κουβέντα και γιατί οι λαϊκές δυνάμεις είναι εκείνες που αν βάλουν τη σφραγίδα τους θα είναι νικήτριες, να το πω έτσι, θα είναι νικητές. Με την έννοια αυτή καλούμε τους πάντες, πριν είναι πολύ αργά, να κάνουν το θέμα, το πρόβλημα της εκπαίδευσης δικό τους πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα των εκπαιδευτικών. Είναι σίγουρο ότι σε ένα ελαστικοποιημένο σχολείο, σε ένα σχολείο που θέλουν να διώξουν τους μαθητές, είναι σίγουρο ότι θα φύγουν και οι καθηγητές, είναι σίγουρο ότι θα ακολουθήσουν απολύσεις. Αυτό λοιπόν πρέπει να γίνει το επόμενο διάστημα, πώς να το πούμε, πρώτο θέμα για την ελληνική κοινωνία, γιατί η μόρφωση μαζί με την υγεία είναι τα πιο βασικά ζητήματα για την ελληνική κοινωνία σήμερα. Με την έννοια αυτή καλούμε όλο το λαό σε συμπαράσταση στον αγώνα των εκπαιδευτικών και να κάνει υπόθεση της παιδείας δικό του, να κάνει την παιδεία δική του υπόθεση. Ευχαριστώ. Ο Σταύρος ο Γρηγορόπουλος από την Ένωση Γονέων Λιβαθούς. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η εκπαίδευση και η κατεύθυνση που της δίνουν σε σχέση και με την κατηγοριοποίηση τους φραγμούς που βάζουν την ελαστικότητα στην εκπαίδευση και όλα αυτά τα προγράμματα που προωθούν τώρα έχουν σαν βασικό στόχο κυρίως να αποκλείσουν τα παιδιά των λαϊκών οικογενειών από τη μόρφωση, από την εκπαίδευση. Το βασικό για μας σαν γονείς είναι ότι πρώτα απ' όλα εμάς ενδιαφέρει το τι μόρφωση θα πάρουν τα παιδιά μας. Πρέπει όλοι οι συλλόγοι να δραστηριοποιηθούν σε αυτή την κατεύθυνση, να ξεκινήσουν να γίνονται συσκέψεις, συζητήσεις στα σχολεία για το τι σημαίνει αυτό το νέο σχολείο που μας λένε, γιατί από πέρυσι έχουμε την εμπειρία που μας ζητάγανε να βάλουμε το χέρι στην τσέπη για να καλυφθούν μια σειρά από ανάγκες. Σήμερα αυτές οι ανάγκες πολλαπλασιάζονται στα σχολεία, γίνεται σοβαρή κατηγοριοποίηση σχολείων με βάση το τι έχουν οι γονείς και το τι μπορούν να προσφέρουν σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν πρέπει να αφήσει κανέναν αδιάφορο. Έχει να κάνει με τη συνολική ζωή των παιδιών μας, των οικογενειών μας, για το τι μέλλον μας επιφυλάσσουν.
πρέπει να γίνει υπόθεση του κάθε εργαζόμενου, του κάθε γονιού, του κάθε μαθητή, του κάθε εκπαιδευτικού σε μια κατεύθυνση για μια άλλη παιδεία, μια άλλη κοινωνία που θα μπορέσει να δώσει ριζική λύση σε αυτά τα προβλήματα. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να πει κάτι? Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς σήμερα το βράδυ 8 η ώρα από το θέατρο 2ου 3ου Γυμνασίου. Έχουμε διευρυμένο διοικητικό συμβούλιο πώς οργανώνουμε την απεργία από Δευτέρα. Και όλοι, συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, από τη Δευτέρα στα σχολιά, στη μάχη για την απεργία. Αυτά.